Γεια σας. Σήμερα θα μιλήσουμε για κάτι πάρα πολύ ενδιαφέρον. Θα πούμε extra tip for negotiation practice. Στο διάστημα της επικοδομητικής επικοινωνίας μας, με στόχο την αποτελεσματικότερη και βέβαια ταχύτερη σύναψη επιχειρηματικής πράξης με πελάτες του εξωτερικού, θα ήθελα να σταθούμε με προσοχή σε ένα λεπτό κομβικό σημείο της διαπροσωπικής σας συνεργασίας. Αναφέρομαι σε μία πολύ λεπτή ειδική ψυχολογίας δέσμη δραματικών στιγμών, όπου από το ανάποδο πέταγμα μίας μύγας, όπως λένε χαρακτηριστικά οι Άραβες, μπορεί να γκρεμιστεί ένα ολοκαίνουργιο παλάτι. Είναι εκείνη η επιφύλαξη, η ανησυχία, η αμφιβολία, η ταραχή που εμφανίζει ο ενδυνάμει πελάτης σας εντελώς ξαφνικά, λίγα μόλις λεπτά πριν από τη στιγμή που θα πέσουν οι υπογραφές. Το ξέρετε, φαντάζομαι. Μέσα από μία ακριβά αποκτημένη πείρα δεκαετιών, με επιχειρηματίες του αραβικού κόσμου, ένιωσα σχεδόν πάντα και ίσως με ελάχιστες εξαιρέσεις αυτόν τον παγωμένο αέρα που ψυχραίνει την ατμόσφαιρα τη στιγμή ακριβώς και μετά από μία μακρά προσπάθεια που φτάνει στο σημείο 0, δηλαδή στην υπογραφή. Το χρονικό διάστημα που μεσολαβεί, αφού έχει επιτευχθεί η προφορική συμφωνία, μέχρι να μπουν οι υπογραφές κάτω από τα τυπωμένα ονόματα, είναι ιδιαίτερα ντελικάτο. Βέβαια, αυτή η διαπίστωση δεν είναι πρωτόγνωρη. Υπάρχει από την αρχαιότητα. Και να το αποδώσω ελεύθερα, ή σε μια ελεύθερη μετάφραση αν θέλετε, το γνωστό όπου έως ότου τα χείλη ακουμπήσουν το ποτήρι, πολλά και δυσάρεστα πράγματα μπορούν να συμβούν. Ο πελάτης συχνά καταλαμβάνεται από εκνευρισμό και προσπαθεί να αναβάλει προς στιγμή και για λίγο την υπογραφή στο συμβόλαιο. Ίσως και να μην το υπογράψει καθόλου. Τη στιγμή αυτή είναι απόλυτα αναγκαίο να εξαφανίσετε κάθε ένδειξη από το ύφος σας και τη συμπεριφορά σας το ενδιαφέρον για την υπογραφή. Βοηθάει να υποστηρίξετε ότι η υπογραφή της συμφωνίας δεν θα επηρεάσει μόνο τη δική τους πλευρά, αλλά κυρίως θα επηρεάσει τη δική σας επιχειρηματική θέση. Το να σπρώξετε ευγενικά, χωρίς καθόλου θυμό, αλλά με υπομειδίαμα τα έγγραφα της σύμβασης, μακριά από εσάς, να σηκωθείτε, να κάνετε ένα ευχάριστο τηλεφώνημα, σας προσφέρει πολύτιμους, άτιλους, διαπραγματευτικούς πόντους. Η υπέρβαση με ήπια επίθεση φιλίας, όπου μέσα σε εμπιστευτικό κλίμα τους εξομολογείτε ότι η υποκίνηση που σας έφερε κοντά δεν είναι η μικρή διαφορά τιμής, αλλά η ποιότητα και ο επιχειρηματικός τους πολιτισμός. Τονίστε τους ακόμη, χωρίς δισταγμούς, το γεγονός ότι στις διεθνείς αγορές ο καθένας φέρνει τις επιχειρηματικές του αποσκευές και τα πρότυπα των προηγούμενων συμπεριφορών. Αφήστε να γίνει αντιληπτή η μικρή σας στενοχώρια ότι μία παράλογη, παρορμητική συμπεριφορά όπως η επιφύλαξη της υπογραφής θα τους δημιουργούσε προβλήματα μελλοντικής αξιοπιστίας στις επόμενες συναλλαγές τους.
Για κανέναν λόγο όμως μη δείξετε την παραμικρή στενοχώρια ή θυμό. Η παρτίδα δεν χάθηκε ακόμη. Με τη σωστή χρήση της μεθόδου του personality drilling, το μαύρο ξαναγίνεται άσπρο. Και αυτό που χάθηκε δεν έφυγε και είναι ακόμη δίπλα σας και μπορεί να έρθει ξανά από μόνο του. Τότε είναι η στιγμή που η κατάσταση απαιτεί μικρούς, αδιόρατους χειρισμούς, το γνωστό maneuvering in tight spaces. Ο καλαβλός ο καπετάνιος στη φουρτούνα φαίνεται. Έτσι δεν λένε? Σωστά. Πιο σωστό όμως είναι ότι με ελάχιστο αέρα θέλει πιο μεγάλη μαστοριά να μην ρίξει το καράβι στα βράχια. Την υπογραφή της σύμβασης. Και κάτι ακόμη πριν κλείσω. Είναι τελείως διαφορετικό, κάτι δηλαδή σαν τη μέρα με τη νύχτα. Να προσπαθείς εσύ να πουλήσεις τα προϊόντα σου, από το να τον οδηγήσεις σιγά και μεθοδικά τον πελάτη να επιλέξει αυτός εσένα. Να θέλει να συνάψει μια εμπορική σχέση μαζί σου και να το θεωρεί προσωπική του επιτυχία την υπογραφή της σύμβασης.